παιδιά, σήμερα στο σημερινό βίντεο, όπως βλέπατε, χτες ήταν Πάσχα και σήμερα έμεινε έναν αυγό από τη Ferrero. Πάμε να το δοκιμάσουμε μαζί. Λοιπόν, επειδή ξέρετε ότι θα ανοίγει, έχουμε ψαλίδι. Όπα μπρο, πώς θα γίνει. Να κάτσουμε έτσι να το ανοίγουμε τώρα. OMG! Περιμένετε να φέρω ένα πιατάκι. Τι ακούγεται έτσι. Όπα μπρο, έχει Ferrero. Έλα κάμερα μα να τις φάει μετά. Ευχαριστώ. Πάμε σε δοκιμή. Και θέλουμε να μας το βαθμολογήσεις. Να μας το βαθμολογήσεις. Κοίτα, εντάξει, είναι καλό. Έλα να το δούμε. Σας το μεγαλώσω πάλι. Συγγνώμη, αλλά πρέπει να δείτε. Δείτε. Είναι ωραίο. Δείτε γεια. Όχι, αστείευομαι. Είναι ωραίο. Ζουμερό. Τραβάνιο. Σοκολατίνο. Θα βάλω για αρχή ένα 8,9. Περίμενε πριν το κλείσει το βίντεο, μπορείς να μας χορέψεις το σήκωμα βόη. Σήκωμα. Κοιτάξτε.